Ξεκινάει κάπως απλά. Έχεις τα μάτια σου ανοιχτά ή κλειστά, δεν κάνει τεράστια διαφορά. Μπορείς να δεις ή να ακούσεις, στην περίπτωση που δεν έχεις τα μάτια ανοιχτά, κάτι να σε πλησιάζει και γνωρίζεις πολύ καλά πως ο σκοπός του είναι κακοπροαίρετος. Είναι διαφορετικό για τον καθένα. Σε μερικούς είναι μια σκιά, σε άλλους ένας λυκάνθρωπος, σε άλλους ένας κλόουν, μα στη χώρα μας, οι περισσότεροι που το έχουν ισχυρίζονται πως είναι μια γριά. Ένα πλάσμα που τρέφεται από το φόβο και έρχεται για να σε πνίξει τον ύπνο σου. Τρέμεις, φοβάσαι, φτάνεις σε σημείο απόγνωσης, καθώς το πρόσωπό της κολλάει πάνω στο δικό σου για να σε δει καλύτερα και ενώ αρχίζει να σε πνίγει, ξυπνάς. Η μόρα θα σου πούνε οι πιο παλιοί πως είναι το όνομά της. Μα αυτοί που έχουν μια πιο λογική προσέγγιση σε τέτοια θέματα και προσπαθούν να βρίσκουν λύσεις που να ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα, θα σου πούν πως λέγεται παράλυση ύπνου. Μπορεί η παράλυση ύπνου να σε σκοτώσει? Καλώς ορίσατε στη νέα μας σειρά. Εδώ θα δούμε διάφορα μυστήρια για το ανθρώπινο σώμα και τους τρόπους που δουλεύει αυτό. Υπάρχει λύση? Ας αρχίσουμε με κάτι πολύ βασικό. Τι είναι τα όνειρα? Τα όνειρα είναι εικόνες, σκέψεις, ήχοι και φωνές, ακόμη και υποκειμενικές αισθήσεις που βιώνονται κατά τη διάρκεια του ύπνου. Μπορεί να περιλαμβάνουν άτομα που γνωρίζεις, άτομα που δεν έχεις γνωρίσει ποτέ, μέρη που έχεις πάει και μέρη που δεν έχεις ξανακούσει. Μερικές φορές είναι όσο ζωντανά όσο το να θυμάσαι μια ανάμνηση από κάτι που συνέβη νωρίτερα εκείνη τη μέρα. Μπορούν επίσης να είναι οι πιο βαθιοί και σκοτεινοί σου φόβοι και μυστικά και οι πιο προσωπικές σου φαντασιώσεις. Δεν υπάρχει όριο στο τι μπορεί να βιώσει το μυαλό κατά τη διάρκεια ενός ονείρου και πραγματικά δεν υπάρχει λογική ή λόγος στο τι μπορεί να καταλήξει να ονειρεύεσαι. Στρες από την καθημερινή σου ζωή μπορεί να εκδηλωθεί σε όνειρα με ξεκάθαρο ή καλά κρυμμένο τρόπο μέσω εικόνων. Τα όνειρα είναι άφθονα και πιο εύκολα να τα θυμάσαι κατά τη διάρκεια του σταδίου του ύπνου που ονομάζεται REM, δηλαδή Rapid Eye Movement. Αυτό είναι το βαθύτερο στάδιο του κύκλου του ύπνου, όταν τα μάτια σου κουνιούνται σταμάτητα, ο χτύπος της καρδιάς σου και η αναπνοή σου λιγοστεύουν και λαμβάνει μέρος η παράλυση των σκελετικών μειών σου. Αυτή η παράλυση ίσως να σας ακουστεί αρκετά τρομακτική, αλλά είναι ένα είδος προστασίας από το να εκδηλώσετε αυτά που βλέπετε στον ύπνο σας με το σώμα. Δηλαδή κάτι σαν προστασία από την υπνοβασία. Αυτό το γεγονός είναι που προκαλεί εν μέρει και την παράλυση ύπνου, αλλά περισσότερα γι' αυτό σε λίγο. Μα ξανά, τι είναι ακριβώς τα όνειρα? Ο πασίγνωστος Αυστριακός ψυχίατρος του 20ου αιώνα, Sigmund Freud, πίστευε πως τα όνειρα είναι ένα παράθυρο για το υποσυνείδητό μας. Για παράδειγμα, αν ονειρευτείς μια αρκούδα να σε κυνηγάει μέσα στο σπίτι σου, μπορεί γι' αυτό να φταίει το στρες που νιώθεις σχετικά με τη σχέση σου με έναν φίλο. Ένα όνειρο στο οποίο είσαι κολλημένος μέσα σε ένα δωμάτιο χωρίς πόρτα, μπορεί να είναι ο απόϊχος των συναισθημάτων σου για μια δουλειά χωρίς μέλλον. Οι εφιάλτες δεν είναι τόσο διαφορετικοί από τα υπόλοιπα όνειρα, αλλά ανήκουν σε μια δικιά τους κατηγορία. Οι ψυχολόγοι συνήθως προσδιορίζουν ένα εφιάλτη ως ένα πολύ τρομακτικό όνειρο. Τα περισσότερα παιδιά βιώνουν εφιάλτες, ορισμένα ακόμη και κάθε βράδυ, μα στην πορεία τους ξεπερνάνε. Υπάρχουν μια σειρά από αιτίες που μπορεί κάποιος ενήλικας να βιώσει έναν εφιάλτη. Ο πιο βασικός είναι αυτός που ήδη είπαμε, το άγχος. Η κατάθλιψη και το άγχος ακολουθούνται συνήθως από εφιάλτες και η παρουσία εφιαλτών μπορεί να είναι απόδειξη μιας πιο σοβαρής περίπτωσης κατάθλιψης. Άτομα που περνάνε μια περίοδο κατάθλιψης ή άγχους είναι πολύ πιο πιθανό να έχουν στρεσαρισμένα, άρρωστα και τρομακτικά όνειρα, μερικές φορές σε μορφή επαναλαμβανόμενων ονείρων. Υπάρχει μια περίεργη σχέση μεταξύ εφιαλτών και κατάθλιψης που τα κάνει να δουλεύουν τέλεια μαζί. Η κατάθλιψη μπορεί να σου προκαλέσει πιο συχνούς εφιάλτες και οι εφιάλτες από μόνοι τους βοηθάνε στο να σου χειροτερέψει η κατάθλιψη. Μια άλλη θεωρία λέει πως είναι πιθανό ότι οι εφιάλτες μας είναι ένας τρόπος που το μυαλό μας αναγκάζει να εξασκηθούμε, να προετοιμαστούμε και ακόμα να περιμένουμε δύσκολες ή επικίνδυνες καταστάσεις στην καθημερινή μας ζωή. Οι εφιάλτες ίσως να είναι ένας τρόπος που το μυαλό μας μπρόχνει προς δύσκολες καταστάσεις και συναισθήματα που χρειάζονται την προσοχή μας στην καθημερινή μας ζωή. Βέβαια, υπάρχει η πιθανότητα πως οι εφιάλτες, όπως και τα όνειρά μας γενικότερα, δεν έχουν κύρια λειτουργία, ότι είναι απλά ένα αποτέλεσμα άλλων δραστηριοτήτων του σώματος. Οι περισσότεροι επιστήμονες που ασχολούνται με τα φαινόμενα του ύπνου, ωστόσο, πιστεύουν πως τα όνειρα και οι εφιάλτες υπάρχουν για κάποιο λόγο. Αυτό μας φέρνει στο τελευταίο κομμάτι αυτού του βίντεο, την παράλυση ύπνου. Γιατί την βιώνουμε και είναι πιθανό να βρούμε φρικτό τέλος κατά τη διάρκεια ενός τέτοιου γεγονότος? Είναι δαίμονες αυτοί που έρχονται στον ύπνο σου και σε πνίγουν θέλοντάς σου να σου κάνουν κακό? Λοιπόν, όχι, τίποτα από αυτά δεν ισχύει και το εξηγήσαμε ήδη λίγο νωρίτερα. Όπως ήδη είπαμε, REM ή Rapid Eye Movement είναι ένα στάδιο του ύπνου όπου οι μύες παραλύουν, οι χτύποι της καρδιάς πέφτουν, όπως και ο ρυθμός της αναπνοής, και τέλος τα μάτια κινούνται με πολύ μεγάλες ταχύτητες πίσω από τα βλέφαρα. Υπάρχει περίπτωση κατά τη διάρκεια αυτού του σταδίου του ύπνου να ξυπνήσεις εν μέρη, να βρεθείς δηλαδή σε μια κατάσταση που κοιμάσαι, αλλά έχεις πλήρη επίγνωση του τι γίνεται γύρω σου. Ουσιαστικά ζεις μέσα σε ένα ξύπνιο όνειρο για μερικά λεπτά. Μπορεί αυτό να προκαλέσει τον θάνατο? Ναι και όχι. Η παράλυση ύπνου από μόνη της δεν μπορεί να σου κάνει κακό. Θα πρέπει να συνδυαστεί με κάποια ακραία μορφή άγχους την οποία βιώνεις ή κάποιο σωματικό πρόβλημα όπως της καρδιάς σου. Βλέποντας κάτι τρομακτικό να λαμβάνει μέρος μπροστά στα μάτια σου σε μια περίοδο άγχους, μπορεί πολύ εύκολα να σου προκαλέσει ένα καρδιακό επεισόδιο. Και όπως πάντα, ξαφνικά συνειδητοποιούμε πως ούτε στον ύπνο μας δεν είμαστε 100% ασφαλείς. Σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεό μας. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε στα social media, Facebook και Instagram και να μας πείτε τι άλλο θα θέλετε να δείτε από εμάς. Από τους Gloomy Gentlemen, έχετε μια υπέροχη μέρα.